Ασχολούμαι με το μακιγιάζ από μικρή. Πρώτα έβαφα τις κούκλες μου. Μετά, εμένα και την αδερφή μου. Μετά πήρα ένα σετ μακιγιάζ και όλο με αυτό ασχολούμαι. Οι φίλες μου με ρωτάνε για μυστικά. Ακόμα και οι φίλες της μητέρας μου. Ποιο προϊόν είναι καλύτερο? Είμαι καλή σε αυτό. Τώρα γιατί ο πατέρας μου λέει να γίνω γιατρός? Οι γονείς σου έχουν κάθε λόγο να ανησυχούν για το κόστος των σπουδών σου. Βλέπεις, με την ειδικότητα που θέλεις στα ΕΠΑΛ να έχει καταργηθεί και τις ΕΠΑΣ να έχουν κλείσει, η πιθανότητα να σπουδάσεις δωρεάν είναι στις λίγες θέσεις ενός δημόσιου ΙΕΚ. Διαφορετικά, θα πρέπει να πας σε ένα ιδιωτικό ΙΕΚ. Το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων έχει δρομολογήσει τις απαραίτητες μεταρρυθμίσεις για ένα εκπαιδευτικό σύστημα ήδη από το καλοκαίρι του 2013 για τη σταδιακή υποβάθμιση της δημόσιας και δωρεάν παιδείας προς όφελος των ιδιωτικών ΙΕΚ. Με τα χρήματα του ΕΣΠΑ και των φορολογούμενων, διαφημίζεται η ιδιωτική πλέον τεχνική εκπαίδευση. Με χρήματα του ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.